ποσό. Δηλαδή, αν είχαμε μόνο ένα ψυγείο στο σπίτι. Με βασική προϋπόθεση να δουλεύει η συσκευή που θέλετε να αντικαταστήσετε, ανοίγει σε λίγες ημέρες η πλατφόρμα για την επιδότηση ηλεκτρικών συσκευών. Το πρόγραμμα θα ξεκινήσει μέχρι το Πάσχα και μπορείτε να αλλάξετε τις εξής παλιές σας συσκευές: ψυγεία, καταψύκτες και κλιματιστικά. 10 ευρώ το μήνα όπως τα κάψιμα. Αν είναι έτσι, εντάξει, συμφέρει. Να το αλλάξουμε. Εσείς θα μπείτε στη διαδικασία να το κάνετε. Και βέβαια. Δεν μας βάλανε όμως κουζίνες. Αυτό είναι. Και αυτά ήταν καλά να μπαίνανε και οι κουζίνες, ηλεκτρικές κουζίνες. Τώρα με κλιματιστικά μόνο και με ψυγεία. Κάτι είναι όμως και αυτό. Από το τίποτα πολύ καλά είναι αυτό. Κάτι. Πάρα πολύ καλό είναι. Θετικό. Θα δείξει. Δεν μπαίνουν. Πολύ λίγοι θα μπουν. Από ό,τι έχω διαβάσει. Τα κριτήρια είναι πολύ ανεβασμένα. Οπότε μας καλύπτει μας. Οπότε τι είχατε, τι χάσατε. Οπότε θα το αλλάξουμε. Ή θα το αλλάξουμε ή θα το πληρώσουμε εμείς. Η κυβέρνηση δηλαδή κάποια επιδότηση για να τις αντικαταστήσουμε. Παλιά κλιματιστικά, ψυγεία. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω, έχετε ενημερωθεί. Έχουμε ενημερωθεί, αλλά δεν το βλέπω και να είναι καλό. Κάπου θεωρείτε δηλαδή ότι υπάρχει ναι. Κάποια παγίδα. Όχι, παγίδα δεν θα είναι. Αλλά θέμα είναι ότι νόημα δεν βλέπω. Ναι. Για να αλλάξεις. Αυτός που έχει πάρα πολύ παλιό συσκευή μπορεί να κάνει κάτι κίνησης. Από εκεί και πέρα πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι θα είναι αυτοί. Καλημέρα. Θα αλλάξετε εσείς τις παλιές ηλεκτρικές σας συσκευές, γιατί βγαίνει μια επιδότηση τώρα από την κυβέρνηση που ουσιαστικά θα επιδοτεί ένα μέρος της καινούργιας συσκευής. Να το δούμε, γιατί όχι. Η επιδότηση θα εφαιρείται στο κατάστημα με την αγορά της συσκευής, ενώ η επιλογή θα είναι ελεύθερη, αλλά η συσκευή που θα επιλέξετε θα πρέπει να πληρεί κάποια ελάχιστα κριτήρια ενεργειακής απόδοσης και ποιότητας. Συνολικά το ποσό της επιδότησης θα είναι 100 εκατομμύρια ευρώ και 200.000 νοικοκυριά προβλέπεται να πάρουν έκπτωση από 30 έως και 50%. Εάν όμως ξεπεράσουν τις 200.000 οι αιτήσεις, θα υπάρχει κατάταξη των ενδιαφερόμενων και τότε θα μπουν οικονομικά κριτήρια και κοινωνικά κριτήρια. Οι επισκευές που δεν επιδοτούνται είναι οι ηλεκτρικές κουζίνες, τα πλυντήρια ρούχων και τα πλυντήρια πιάτων. Εντάξει, το σύστημα δεν λειτουργεί, δεν πάει καλά. Το έχουμε τελειώσει, δυστυχώς. Αυτά όλα είναι κόλπα. Τώρα κοιτάξουμε να επιβιώσουμε. Σιγά σιγά θα γυρίσουμε στα λιχνάρια. Εσείς λέτε τώρα για ηλεκτρικές συσκευές και ψυγεία. Δύσκολα. Δύσκολα τα πράγματα. Θα αλλάξετε το κλιματιστικό σας και το ψυγείο. Αυτό σκέφτομαι. Το κλιματιστικό ψυγείο ήδη το έχω. Αλλά το κλιματιστικό σκέφτομαι. Να δούμε τι τιμές θα πούνε, πώς θα πούνε και αναλόγως θα πράξουν. Θα το δούμε. Ανήκετε σε αυτή την κατηγορία εσείς. Σίγουρα θα έχουμε κάποια ηλεκτρική συσκευή παλιά. Όχι, εγώ δεν θα συμμετέχω γιατί δεν θα είμαι σε αυτά τα κριτήρια. Αλλά νομίζω για τον κόσμο είναι καλό. Και για εξοικονόμηση ενέργειας. Και για το θέμα ότι υπάρχει μια δυσχέρεια οικονομική γενικώς. Μόλις ανοίξει η πλατφόρμα, οι καταναλωτές θα πρέπει να κάνουν αίτηση για το πρόγραμμα της επιδότησης για να μπορέσουν να αντικαταστήσουν τις παλιές και ενεργοβόρες συσκευές τους. Η διαδικασία της αίτησης για την επιδότηση ηλεκτρικών συσκευών θα γίνεται με κωδικούς TaxisNet και θα χρειάζεται το άφημι. Ο ενδιαφερόμενος θα μπορεί είτε μόνος του είτε μέσω του λογιστή του είτε στο κατάστημα που επιθυμεί να επισκεφτεί για αγορά να δηλώνει τους κωδικούς TaxisNet. Στη συνέχεια θα δηλώνει τι συσκευές θέλει να αντικαταστήσει, το άφημι του και ένα λογαριασμό.